Prison Life. Γεια σου, είμαι ο Παναγιώτης και θα παίξουμε Prison Life μαζί με τους φίλους μας. Εγώ είμαι ο Γιώργος, γεια σας. Είμαι με τους φίλους μου. Κοίτα εδώ κάποιοι με βαράνε μπρο. Bro, πρέπει να κάνουμε escape από το prison. Πού είστε ρε, έχω χάμερ. Γιατί μας βαράνε κάτι παιδιά. Δεν ξέρω. Πού είστε. Ο σκοπός μας είναι... Πυρόπλο. Ο σκοπός μας είναι να εποδράσουμε. Παιδιά πήρα όπλο. Για πάμε πάνω σε κελί να σπάσουμε. Τραβάτε, σπάστε το, εγώ έχω όπλο, όποιος έρθει θα το πυροβολήσω. Το σπάω εγώ. Σπάστο. Ρε, sorry που έκανα λίγο κάτω το βίντεο, απλά ήρθε κάποιος στο σπίτι και έπρεπε να το κλείσω λίγο. Ωραία, τώρα κάναμε escape από το prison, πάμε να βοηθήσουμε κι άλλους. Πάμε να τους βγάλουμε όλους. Ναι. Πού είναι ο άλλος, Κάνω respawn, κάνω Έκανε respawn. οδηγάω εγώ. Τον περιμένουμε. Άμα θέλετε μπορείτε να μας στείλετε κάτω στο comment στο username σας να παίξουμε μαζί αν θέλετε. Ναι. Εμένα με λένε PIT310Y7. Εμένα με λένε Μπατογκρίνια αν θέλετε να με κάνετε friend. Οπότε αν θέλετε να με κάνετε friend, αν θέλετε σας δίνω και δράμα. Να, θα μου πείτε είμαι αγόρι τώρα και φοράω κοριστές κοφκίνα, απλά είναι το old account και το χρησιμοποιεί ένας εξαδερφός μου. Πά παιδιά, ακολουθήστε με. Έχω βόμβα. Ωραία, πολύ ωραία. Έλα pay to win. Ναι, είμαι pay to win πάντα, bro. Με σκότωσαν. Ω, είναι από πάνω, πολύ. Άπειροι. Ω, ήτανε πάρα πολύ μπρο. Φέρε shotgun. Παίρνω τα pay to win πράγματα. Καλή μόνο. Μου κάνει join και ένας φίλος μου. Εντάξει, μπράβο. Μπείτε παιδιά, μπείτε. Δεν πειράζει, παίρνω εγώ μας. Εντάξει, έλα πάμε Μάριο. Έρχομαι. Να μπορώ να κάνω το shift. Να, κάτι μπάτσο. Μας πυροβολάμε. Ναι. Πάμε με τα πόδια τώρα. Σκύβω. Πέθανα. Πάλι καλά. Τα κάνω. Όχι. Πάμε. Είμαι λίγο health. Και πάλι έρχομαι. Δεν είναι κάποιος. Όχι. Έρχεται κάποιος. Ελάτε, έρχομαι για βοήθεια. Τσόφισα μπρο. Καμπέιδες όλοι. Όχι, είναι κάποιος από πίσω μου, ήταν είναι. Ναι Γιώργο, μην πας απάνω στον μπάτσο. Έκαναν τον Γιώργο arrest. Μπήκα πάλι στη φυλακή. Μη χώνεστε σε αστυνομικό. Πάμε να Να το σώσουμε. το σώσουμε. Πού να είμαι, πού να πάω, παιδιά. Σώστε και ένα φίλο μου, Θα είμαι μαζί του. Πάνω πήγαινε πίσω από τη φυλακή. Θα προσπαθήσω. Ελάτε εκεί που είναι και το μασίν. Δεν έχουμε. Θα βομβαρδίσω από μέσα τη... Παίρνω και Ωραία, sorry που το κόψα ξανά. Ένα λεπτό, πρέπει να σκοτώσουμε κάτι αστυνομικούς γιατί αλλιώς πεθάναμε κάποιοι. Ελάτε λίγο εδώ πέρα Εδώ πέρα, ok guys, εδώ ελάτε. Είμαι και ένα φίλο μου με ένα μπάτον. Με πετυχαίνει πολύ αυτός ο αστυνομικός. Όχι, πως δεν βομβαρδίστηκε. Ελάτε να μην κάνετε joy. Ελάτε να Είναι με πολλοί σώσετε. σπαμέριδες. Πάω στο free time να πάρω hammer. Εσύ προσπάθησε Γιώργο να κάτι Δεν έχει hammer, υπογράσεις. δεν έχει hammer. Κάτι μπάτσι εδώ πέρα μας πυροβολάνε. Σταματάω. Παναγιώτη, πήγαινε από πίσω. Ναι, αλλά δεν θα έχουμε είσοδος να μπαίνουμε. Μέχρι τώρα θα κάτσουμε εδώ να τους...
λόγο. Ένα ξέρετε, πήρα shotgun. Πήρα shotgun. Και πέθανα. Πού να είμαι, μπρο. Να έρχομαι εγώ. Να πάω εκεί που είναι και τα snacks. Ξέρω. Απλά προσπαθήσω όσο βγάλω. Έλεγα, βρες. Προσπάθησε εσύ να βρεις. Δεν έχει χάμι, το έχουν πάρει στο μπρι. Πάρω κανένα χάμι, δεν υπάρχει. Είναι κάτι αστυνομική. Βρήκα ποιος έχει το χάμερ. Οπα, τι έγινε. Βρήκα ποιος έχει το χάμερ. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Σπαμέριδες μπρο, σπαμέριδες. Φέρε το χάμερ. Μπαίνουν στο αμάξι, έρχονται Πήρα στο χάμερ, gang. πήρα χάμερ. Έρχονται στο gang εδώ πέρα στο base μας, Έρχονται στο base μας. Πήρα χάμερ να ξέρετε. Εγώ είμαι πίσω από τη φυλακή. Εγώ είμαι στο τέτοιο, στο base να το προστατέψω. Είναι αστυνομική. Τη βομβάρδισα την μία. Στην τουαλέτα μπορείς. Ένας χρησιμοποιεί aimbots. Όλοι αυτοί οι SWATs χρησιμοποιούν aimbot, μπρο. Τους έφαγα... Την έφαγα τη μία που ήταν. Πεθάναμε. Μας σκότωσε ένας μπάτσος. Πρέπει να προστατέψουμε το base, μπρο. Είμαστε μόνο 3. Και πρέπει να με σώσετε. Πήγαινες, μπάτσος. Μπρο, υπάρχουν παντού μπάτσι. Είμαι πίσω από τα snacks. Εγώ είμαι πίσω από το μασίν. Όχι! Καμπέρις, μπρο. Καμπέριδες, μπρο, καμπέριδες. Έχεις χάμερ. Όχι, πέθανα. Πάω να πάρω χάμερ. Πέθανες. Όχι. Πήρα το χάμερ. You girl, don't shoot me or I'll kiss you. Πούσε ρε, πούσε. Κάτσε, έλα, πρόσεχε λίγο. Όχι, με έκανε αρές. Έλα. Έχει τη βόμβα εσύ. Όχι, με έκαναν αρές. Και εμένα με Μπρο, έκανε. είχανε καμπέριδες όλοι είναι, μπρο. Εδώ. Όχι, εδώ. Καλύτερα να... Φυλαξίγες. Εγώ. Όχι, στον Γιώργο. Δεν έχετε κανένα. Με βαράει ένας τυπάς. Είναι ένας... Δεν έχετε κανένα. Μάρη, έλα εδώ. Δεν μπορώ. Καλά, Με βαράει με τον ένας. Γιώργο φεύγουμε, μπρο. Πάνω στην τουαλέτα. Ναι, πάνω. Ναι, κλειστή. Πού πάμε. Εγώ βγήκα. Θα έρθω για σας μετά. Αλλά θα είναι κάτι μπάτσι. Περιμένε με μια πάνω. Έλα γρήγορα, δεν θέλω να μας πιάσουν πάλι. Εγώ τρώω πατατάκια για να παρέχει. Δεν είναι κανείς. Πάμε, τρέχα. Σκάλες, τρέχα. Δεν είναι κανείς. Πάμε. Βγήκες. Εσύ κάνω reset. Βγήκα και κάνω reset. Έκανα κοντά μου στη φυλακή, εδώ έκανα reset. Δεν ξέρω. Πρέπει να βγάλουμε τον Μάριο. Αλλά κάτι σπαμέδες είναι. Έλα πάμε. Δεν πειράζει. Είμαστε λίγοι. Σου πω να ρακάρ, έλα. Μπες. Οδηγάω, πάμε. Όχι, κάτσε, να κάτσω στο οδικό να μπορώ να προβολάω. Ωραία. Είμαστε εδώ, περιμένω για τους άλλους να με βοηθήσουν να βγω. Αλλά η πόρτα για να πάρω το χάμερ είναι κλειστή. Έτσι. Να σου πω να άρουμε άλλο κάρο. Ναι, γιατί αυτό είναι μπακαρισμένο. Ναι, εδώ πέρα. Εντάξει. Πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Πρέπει να βγάλουμε τους άλλους. Πρέπει να ανοίξουν οι αστυνομικοί για να πάρουμε μήπως το χάμερ. Αλλά δεν άνοιξαν. Πρέπει να πάρουμε keycard. Πρέπει να πάρουμε... Έχουμε όπλα ήδη. Ακολουθούμε. Ωραία, έχω χάμερ. Εδώ. Πέφτω. Θα βομβαρδίσω την πόρτα. Πήγαινε εκεί πέρα που είναι Με το... έκανε αρέσει ένας αστυνομικός. Τράβα εκεί που είναι το vending machine. Εγώ. Ναι. Ωραία, πάω.
Έχετε keycard. Όχι. Να θα βομβαρδίσεις. Ναι, θα στη βομβαρδίσω. Έλα, στο Βέντι. Είναι μπάτσος. Όχι, όχι, όχι. Σας περιμένω Φύγε έξω. μακριά, φύγε Κρατάω μακριά. τσίλιες, Φύγε κρατάω μακριά, τσίλιες φύγε εγώ. μακριά, φύγε μακριά. Να τη βομβαρδίσω. Ναι, τώρα όμως. Φύγε. Γρήγορα. Τρέχα. Ελάτε, σας περιμένω. Κρατάω τσίλιες. Ελάτε. Πείτε. Έλατε όλο το γκάγκ εδώ. Θα γίνουμε πάλι γκάγκ. Έφυγε κι ένας μαζί μας. Δεν πειράζει. Εντάξει, καλύτερα. Σώσαμε κι έναν. Εσείς πηδήξτε, κάντε reset. Λέτε να κάνω κι εγώ reset, να πάρω κι εγώ κι άλλη μια βόμβα. Κάνω reset να πάρω κι άλλη μια βόμβα. Κάνω και εγώ reset. Ωραία. Θα πάρω καλύτερα όπλα γιατί αυτά είναι μπαγκαρισμένα και δεν μπορώ να βαρέσω. Κλείνω λίγο. Έχουν περάσει 10 λεπτά και έχουμε ελευθερώσει κάπου στους 5 prisoners. Πρέπει να ελευθερώσω. Απλά τότε είχε γίνει κάτι, το έκλεισα το βίντεο και ήθελα μετά να το βάλω. Απλά δεν το έκανα. Μπορεί το βίντεο παπαλά. Λοιπόν, Πάμε. μια χαρά, λοιπόν. Παιδιά, είμαστε πολύ λίγοι. Είναι και αυτός εδώ, νομίζω Ναι, δεν ναι. έχει όπλα. Ακολουθήστε με, θα βομβαρδίσουμε μια πόρτα και μετά θα σπαμάρουμε με τα όπλα, μπρο. Ακολουθήστε με. Παιδιά, Sorry. Μη πυροβολάς, θα μας καταλάβουνε. Εντάξει, sorry. Έρχονται. Πέθανα. Βόμβα. πέθανα, παιδιά, πέθανα. Είδες γι' αυτό. Με σκότωσαν. Σόφα, κάνε reset. Να έκανα ένα rest. Δεν πειράζει. Κάνουμε το ίδιο. Γι' αυτό μην πυροβολάτε, γιατί θα σας ακούσουνε. Μπορώ να Ρε, μη όμως φεύγεις, sticker. μη φεύγεις. Δεν φεύγω. Πάρε και εσύ δικό σου. Παιδιά, αυτός ο σερβερ είναι πολύ σπαμέρικος και όλοι Δεν έχουν... πειράζει, μπρο. Είμαστε μόνο 3. Λοιπόν, ήρθαμε στο τέλος του βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe αν θέλετε. Γεια σας, παιδιά. Αυτό ήταν. Γεια σας, Και θα παιδιά. λέμε και μια άλλη μέρα. Γεια σας. Γεια.